Αφιερωμένο στον Σαρακατσάνο ήρωα του Ντολμά, Γρηγόρη Λιακατά, ήταν το φετινό 30ο Πανελλήνιο Ντάμα Σαρακατσανέων που πραγματοποιήθηκε στα πανέμορφα Περτουλιώτικα Λιβάδια. Εδώ στα Περτουλιώτικα Λιβάδια, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, κάνουμε το αντάμωμά μας, το οποίο το έχουμε αφιερώσει φέτος στο Γρηγόρη τον Λιακατά, σε έναν ήρωα Σαρακατσάνο το 21. Το Αντάμα των Σαρακατσανέων αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες υπαίθριες πολιτιστικές εκδηλώσεις και σκοπό έχει να διατηρήσει και να διαδώσει τα ήθη και τα έθιμα των Σαρακατσανέων. Σκηνές από τη σαρακατσάνικη παράδοση αναβίωσαν στα πλαίσια του 30ου Ανταμώματος των Σαρακατσανέων που πραγματοποιείται κάθε χρόνο στα Περτουλιώτικα Λιβάδια. Μια εθνική γιορτή. Ένα αντάμωμα γενικό από όλη την Ελλάδα. Τα νέα τα παιδιά τους εύχομαι να συνεχίσουν και τους αξίζουν και συγχαρητήρια γιατί τους βλέπω πολύ κοντά στα τραγούδια μας. Είναι πολύ ωραία. Ποιο χώρο σας αρέσει περισσότερο? Η βασιλική. Τα Περτουλιώτικα Λιβάδια αποτελούν πλέον τον τόπο συνάντηση των Σαρακατσανέων από κάθε γωνιά της Ελλάδος και της Βουλγαρίας. Το αντάμωμα είναι μια ευκαιρία συνάντησης. Συναντούμε όλους τους γνωστούς, φίλους, συγγενείς και θυμόμαστε το παρελθόν μας. Το παρόν και συνεχίζουμε για το μέλλον. Χωριό μου στα ανταμώματα, εμείς το λέμε βουνό μου στα ανταμώματα, χαρές που κάνει μνήμη. Η αναπαράσταση σαρακατσάνικων δρόμενων από συλλόγους Σαρακατσανέων προκάλεσε το χειροκρότημα και τα βλέμματα των παραβρισκομένων. Το Θεσσαλονίκη σου στραβά, γεια σου ρε παιδί μου τσόλια. Τι παρουσιάζεται εδώ, τι ήταν αυτό το τραγούδι? Ήταν σήμερα, τώρα θα κάνουμε αναπαράσταση πώς έπαιρνε το αξίωμα ο καπετάνιος και το τραγούδι ήταν συγκεκριμένο που επενεί τον καπετάνιο που θα πάρει το αξίωμα. Τι καπετάνιος είσαι εσύ? Το Αντάμα των Σαρακατσανέων τίμησα με την παρουσία τους εκπρόσωποι φορέων και οργανισμών και πλήθος κόσμου.